σας παιδιά, είμαι έξω μαζί με τον Αργύρι. Τι έπασες? Αν... Δεν ξανακούστηκα, αλλά και πάλι γεια σας παιδιά, είμαι με τον Αργύρι. Πολλά άλλα. Τι λες ρε? Παλάκι. Παλάκι στο βλάκι. Ο Αργύρης το παλάκι στο καβλάκι. Και αυτό θα είναι... Ω, μπάλα! Ω, γαμάτο! Όχι, πού πήγε? Πού πήγε μπάλα? Και αυτό το βίντεο θα είναι ένα Kinder έκπληξη θα έλεγα. Αυτό το βίντεο είναι ένα Kinder έκπληξη που θα γυρίσουμε αυτό guys. Ναι, αυτό. Κάνω ρε. Και... καλή μας τύχη guys. Yes. Ό,τι αν δεις, καλό είναι. Μαλάκ. Ω, γαμάτο. Και αυτό είναι guys, θα το πουλήσουμε. Βγάλουμε λεφτά. Στο πίσω είναι. Πού είναι αυτό ρε? Γιατί μου το έδωσες? Μωρή παπαρδέξολε. Δώσ' τον κόλο μου. Δώσ' τον κόλο μου. Δεν το έδωσα. Γιατί? Γιατί δεν πάτησες αυτό το jet που λέει μετά? Τι? Δεν το πάτησες. Τι λες ρε? Μαλάκα, είσαι χαζός. Μαλάκα! Σοβαρά! Τι άστιας? Πάτσα! Νομίζω ότι το πάτησε. Τι λέει ρε μαλάκα? Δήμασα 50 διαμάντια. Γαμώ το σου γαμώ. Περίμενε, δεν ήταν ουρά. Ωρε μαλάκα, κρίμα. Και χάρηκα. Άντε γάμισο. Ζαρώνει. Το πουλάω. Ναι, λίγο δεν μου δίνει. Τι λες βρε? Ωραία, πήραμε money. Bitch. Λοιπόν guys. Για με τα αμάξια και τις μηχανές. Πήραμε money. Bitch money. Έτσι που τα τρεις φαν. Συνέβης πως έχει Γιάννης. Ο Don V. Σου πω τώρα αυτό. Γιατί δεν έχει φαν. Δεν πώς το ζήσε. Δεν το ζήσε. Δεν ξέρω γιατί δεν το βγάζει. Μπορεί γιατί δεν είναι μέσα. Ο Αργύρης. Τότε κουράδα. Ευχαριστώ. Άμα τα πουλήσεις αυτά ξέρεις πως θα πάρω. Πώς? Θα έπρεπε εδώ 500. Πούλησε τα. Αυτά βασικό είδος έχω 500. Κάψα 400 θα έχω γιατί έδωσα 2.000 για να τα πάρω αυτά. 200.000. Κάτσε να δούμε. Όπι μπερδεύτηκα. Θες πάμε? Νέο season, fuck my life. Αρχίζουμε guys το νέο μας season. Αρχίζουμε guys. Αντώνιο Μπαντέρας. Αντώνιο Μπαντέρας. Και δεν έχεις καταλήξει κι εγώ. Αντώνιο Μπαντέρας. Αντώνιο Πατέρας. Κάσε. Αντώνιο Πατέρας. Ο Αντώνης ο Πατέρας. Αντώνιο Μπαντέρας. Γεια στο Μπεσλιμπίδη. Γεια στο Αντώνιο Μπαντέρας. Μαλάκα πες πολύ γρήγορα, πώς το κάνεις αυτό? Έχεις πει στον κόλλο? Όχι, έχω νέο σαν εσένα.
Τι είπα τώρα? Αντί να πω νήτρο, πήγα να πω ίντρο. Κι εγώ έχω κόλλο στο νήτρο. Πού θα πας? Να μπείτε να κάνετε εγγραφή. Στο κανάλι της Χοντρής Αγγελάς. Μαλάκα, έχω κάνει ένα βίντεο. Μία ανακοίνωση. Ήρθα να κάνω τέτοιο κανάλι που να λέγεται Μια Χοντρή Αγγελάδα. Με περίοδο. Με περίοδο. Μια χοντρή αγελάδα με 300 χρονών με περίοδο. Θα βάλεις εγώ μια σερβιέτα. Θα της κάνεις ένα μουστάκι. Το αυτή θα είναι το ένα κάτω. Έτσι, έλα ρε. Νίγκ. Κάνουμε μαλακίες με τον Αργύρι. Το ρουφήξαμε. Σκάσε. Ρε γάμο τώρα, τότε πατέρα σου γάμο. Ενώ θα μπει μέσα στο YouTube και θα σε δει και θα σου γαμίσει τα. Θα μου κλάσει τα αρκίδια μου. Έχεις παίξει headball. Δικό. Αντώνιο Πατέρας. Αντώνιο Πατέρας. Αντώνιο γάμο τον πατέρας. Αντώνη, ο πατέρας. Σου. Έχασες. Ανοίξα. Μπράβο μαλάκι. Έχει 86 φαν. Αντώνιο. Εγώ έχω 3 φαν. Πατέρας. Αντώνιο. Έχεις γίνει πατέρας. Τι θες είναι ο βασιλότος? Δεν έχει αρχίσει. Α, ναι, γι' αυτό δεν μας τα έβγαλε, γιατί δεν έχει αρχίσει. Αυτό πριν λίγο άρχισε αυτό. Τι? Πριν λίγο άρχισε το season. Ξέρεις να παίζεις? Ναι. Δεν πειράζει. Αντώνιο Πατέρας. Πήγες για χέσιμο. Σε βαράει η μαμά σου. Ναι, μαλάκα δεν βγαίνεις ίντερνετ. Εγώ, όλος. Δεν ξέρω, για τον άλλον είπα. Και να κάνουμε κλέβουμε wifi. Έξω μαλάκα κάνω. Άντε βρε. Guys, τα πιο πολλά βίντεο θα τα κάνω έξω. Γαμάτα. Φυσά είμαι χαλάρα. Φωνάζομαι στον δρόμο. Αλλά χαρίκο! Γύρισε. Ρούφα τώρα. Ρούφα τώρα το που... Πόσο ώρα θα παίξεις? Παίξω ακόμα 3. Ό,τι γάμι. Να νεκρείς. Μαλάκα, αυτός με είχε νικήσει, το θυμάμαι. Τώρα θα χάσεις όμως. Το ξέρω, αυτός με είχε νικήσει. Άμα δεν τον νικήσεις δεν είσαι τίποτα ρε. Λες ρε. Το θα χάσει. Μαλάκα είναι παντίσκος. Δεν πειράζει. Νομίζω θα ξαναπαίξω μαζί του. Πάντως θα βγεις πρώτος. Άμα βγω πρώτος, θα σου γαμίσω. Λοιπόν guys, τώρα παίζαμε ξέρω εγώ. Ναι και έκλεισε, δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν πειράζει. Ναι, τέλος πάντων. Μιλούσαμε μόνοι μας σε καστήρι, μάνα και καλά. Ναι, είμαστε... Παίζαμε μπάλα τώρα. Παίζαμε μπάλα τώρα. Και ναι, Μπαρτσελώνα. Αυτό. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, γεια.